Εσείς φταίτε! Χαλάσατε το γάμο μου! Τι θα κάνω τώρα εγώ χωρίς τον Αντωνάκη μου? Να το! Αυτό εδώ θα με οδηγήσει στο διαζύγιο. Το καταλαβαίνεις? Ηρεμήστε, κυρία μου, τι έγινε? Θυμάστε που πριν 10 μέρες πήραμε αυτό το σύνθετο? Και τι έγινε? Ο Αντωνάκης μου ήταν ένας κανονικός άνθρωπος. Αλλά με το που ήρθε αυτό στο σπίτι μας, ο Αντωνάκης μου το ερωτεύτηκε. Δεν παίρνει τα μάτια του από πάνω του, σας λέω. Αδιαφορεί και για μένα. Όλη μέρα βλέπει ταινίες, μπάλα και PlayStation. Αυτό είναι το πρόβλημα. Λίγο το έχετε. Σε αυτή την περίπτωση θα πρότεινα να πάρεις μια κρεβατοκάμαρα. Έτσι θα έρθει κοντά σου. Δες αυτό το κρεβάτι, έχει γίνει viral. Είναι πάρα πολύ μοντέρνο. Εξαιρετικό κρεβάτι, δεν λέω. Αλλά τι θα γίνει άμα ερωτευτεί κι αυτό? Στο κρεβάτι είναι αλλιώς. Θα τον έχετε δίπλα σας συνέχεια. Θα έρθετε πιο κοντά. Γιώργο, σώσε με. Ο Αντωνάκης όλη μέρα στην κρεβατοκάμαρα θέλει να είναι. Μα αυτό δεν θέλαμε από την αρχή. Καλέ, δεν μου δίνει σημασία. Και σκέφτηκα, μήπως να πάρω τραπεζολία. Όλη την ώρα απέναντί του θα είμαι. Δεν μπορεί. Ίσως με προσέξει λίγο. Εσύ γιατί πιστεύεις ότι ο Αντωνάκης δεν της δίνει σημασία? Γράψε μου στα σχόλια